λίγο με το μπάνιο. Μα σκάω από τη ζέστη. Θεέ μου. Δεν σπάει κι αυτή η κορνέτα. Αυτό το ρεσιτάλ είναι προς τιμή μου. Η Μις Ντρούρι θα μας διώξει πολύ σύντομα. Ευτυχώς πολύ. Πού είναι αυτό? Μήπως πίνει? Πίνει. Όχι, δεν είναι αλκοολικός αν εννοείς κάτι τέτοιο. Θα σηκώσει η γειτονιά στο πόδι. Παίζει σαν να θέλει να σκοτώσει κάποιον. Ειδικά εμένα. Ποτέ μου δεν ξανάδα τέτοιο μίσος σε ανθρώπινο βλέμμα. Είναι φρικιαστικό. Και παράξενο ρευστικό. Κάποτε είχε τη δική του, ας πούμε, ορχήστρα τζάζ. Πριν ακόμα γνωριστούμε. Ήταν φοιτητής. Νομίζω πως θα ήθελε και πάλι να παίζει τζάζ και να παρατήσει τον πάγκο με τα ζαχαρωτά. Ο Κλειφ είναι ερωτευμένος μαζί σου. Όχι, δεν το πιστεύω. Και εσύ, γιατί κάνεις να σε ρώτησα κάτι τόσο παράξενο? Στο κάτω-κάτω μπορείς να είσαι ειλικρινής μαζί μου. Πάντως το φέρσι μας είναι πολύ παράξενο αν κρίνει κανείς με τα κοινά κριτήρια. Επειδή φιλιόμαστε και αγκαλιαζόμαστε. Τώρα τελευταία μαζευτήκατε λιγάκι. Ίσως τον ενοχλεί η παρουσία μου. Του Τζίμι η παρουσία πάντως δεν τον εμποδίζει καθόλου. Αγαπιόμαστε σαν αδέλφια. Δεν υπάρχει τίποτε άλλο. Έλα τώρα. Δεν είναι εύκολο να σου το εξηγήσω. Με τον Κλειφ ταιριάξαμε γιατί είναι καλός και αξιαγάπητος. Και σιγά σιγά το συμπάθησα. Μα έτυχε. Επειδή ο Κλειφ είναι πολύ καλό παιδί. Τον Χιου δεν ήταν το ίδιο. Τον Χιου? Τον Χιου Τάνερ. Ο Τζίμι και ο Χιου γνωρίζονται από παιδιά. Η κυρία Τάνερ είναι η μητέρα του. Αυτή που τον βοήθησε με τον πάγκο, με τα ζαχαρωτά. Ακριβώς. Όταν παντρευτήκαμε τον Τζίμι δεν είχαμε λεφτά. 8 λίρες ήταν η περιουσία μας. Και δεν είχαμε και σπίτι να μείνουμε. Δεν είχε ούτε δουλειά. Ο Χιου με αντιπάθησε. Όπως και εγώ τον Χιου. Την πρώτη ματιά. Ο Τζίμι το κατάλαβε και είχε αγχωθεί. Γιατί το ήθελε πολύ εμείς οι δύο να γίνουμε φίλοι. Μετά το γάμο, γιορτάσαμε με ένα μπουκάλι φθηνό κρασί. Το ρύζι μας. Ο Χιου άρχισε να γίνεται όλο και πιο προσβλητικός. Με πονηριά βέβαια. Είχε σπάνια ταλέντο σε αυτό. Ο Τζίμι γινόταν όλο και πιο μελαγχολικός και εγώ καθόμουν εκεί σαν το βλάκα και τους άκουγα να κουβεντιάζουν. Πρώτη φορά στη ζωή μου είχα ξεκόψει από όλους τους ανθρώπους που γνώριζα μια ολόκληρη ζωή. Την οικογένειά μου, τους φίλους μου, τους πάντες. Αγάπη μου, γιατί δεν σκέφτηκες εμένα? Έλειπες. Είχες πάει τουρνέ. Ναι, είχα πάει τουρνέ. Οι μήνες που ακολούθησαν στο διαμέρισμα στο Πούκλα ήταν ένας εφιάλτης. Μπορεί να είμαι σνό, κακομαθημένη, γκρινιάρα. Μα έλεγα, σαν να με έχουν ρίξει τη ζούγκλα. Δεν πιστεύω πως οι άνθρωποι, δύο μορφωμένοι άνθρωποι, μπορεί να είναι τόσο σκληροί, τόσο άγριοι και τόσο ασυμβίβαστοι. Οι δυο τους παρέα ήταν κάτι το τρομακτικό. Εμένα με αντιμετωπίζανε λες και με κρατούσαν όμηρο της κοινωνικής τάξης που είχαν κηρύξει πόλεμο. Και πώς ζούσατε τότε? Είχα ένα πολύ μικρό εισόδημα από κάτι μετοχές που είχαν μείνει. Μα ίσα που τα βγάζαμε πέρα. Βλέπεις ο μπαμπάς με ανάγκασε να περάσω αυτούς ό,τι είχα και δεν είχα σαν κατάλογο το παντρευόμουν τον Τζίμι. Καλά έκανε. Οι δυο τους βρήκαν έναν τρόπο για να βολέψουν την κατάσταση. Μια λαμπρή εξόρμηση. Άρχισαν να αποκουσκαλούνται μέσω εμού σε διάφορους γνωστούς μας. Φίλους του Νάιτζερ, φίλους του μπαμπά, στους Μίλς, στους Τέρναρ, στους Βέιλς. Μη μου πεις και στους Βέιλς. Αυτούς σου λέω, ίσως οι δικοί σου να ήταν οι μόνοι τους ξεφύγανε. Και αυτούς όλα τα σπίτια ήταν εχθρικό έδαφος. Και εγώ, όπως σου είπα, ήμουν αόμοιος. Ο Χιου διακρίθηκε και στο ρόλο του βάρβαρου πολιορκητή. Πολλές φορές δινόταν και ανάλογα, ξέρεις. Που να κάνω γερμανικό